Γεια σας και καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Είμαι η Άσπα, για όσους έρχεστε για πρώτη φορά, και σήμερα φτιάχνουμε τυροπιτάκια με συνταγή του φούρναρη της γειτονιάς μου, αφρός, πεντανόστιμα, καταπληκτικά. Άλλη μια νόστιμη συνταγή για τυροπιτάκια που μπορείτε σίγουρα να καταψύξετε και να βγάζετε κάθε μέρα και να έχετε νόστιμα και αφρά τα τυροπιτάκια για το σχολείο, για το ταπεράκι, για τη δουλειά. Φανταστικά, φτιάξτε τα. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 100 ml χλιαρό γάλα. Θα προσθέσουμε μια κουταλιά τη σούπα ζάχαρη και θα ρίξουμε και 25 γραμμάρια νοπή μαγιά ή 9 γραμμάρια ξηρή, ό,τι θέλετε εσείς. Θα ανακατέψουμε με ένα σύρμα χυρός να διαλυθεί καλά η μαγιά και στην πορεία θα προσθέσουμε 2 αυγά. Θα ανακατέψουμε και πάλι καλά και αυτά με το σύρμα χυρός να σωματωθούν όλα τα υλικά μαζί. Μπορείτε να δείτε τα υλικά της συνταγής και στην περιγραφή του βίντεο. Και αφού το κάνουμε και αυτό, θα προσθέσουμε 150 γραμμάρια γιαούρτι. Εγώ πρόσθεσα γιαούρτι στραγγιστό 1,5%. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Αγελαδινό, πρόβιο, κατσικίσιο, ό,τι σας αρέσει. Εγώ έβαλα αυτό που είχα στο ψυγείο μου. Αλήθεια, από πού μας παρακολουθείτε, γράψτε μου στα σχόλια, θα χαρώ πολύ. Ανακατεύουμε και το γιαούρτι με τα υπόλοιπα υλικά και προσθέτουμε 150 ml ελαιόλαδο. Εγώ έβαλα ελαιόλαδο, εσείς βάλτε όποιο λάδι χρησιμοποιείτε. Ηλιέλαιο, σπορέλαιο, αραβοστέλαιο, ό,τι θέλετε. Ανακατεύουμε όλα τα υλικά και πάλι καλά μαζί και προσθέτουμε σταδιακά 550 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ανάλογα τη σύσταση και την απορροφητικότητα που έχει το αλεύρι που θα χρησιμοποιήσετε, μπορεί να χρειαστείτε περισσότερο ή λιγότερο αλεύρι. Οπότε, ρίχνουμε σταδιακά το αλεύρι μέχρι να έχουμε μία ζύμη που δεν κολλάει στα χέρια μας. Η ζύμη είναι πάρα πολύ αφράτη, πάρα πολύ ελαστική. Είναι μία φανταστική ζύμη γιαουρτιού με την οποία μπορείτε να φτιάξετε πέρα από τυροπιτάκια και λουκανοπιτάκια και ό,τι άλλο τραβάει η όρεξή σας. Ζυμώνουμε βάζοντας σιγά σιγά το αλεύρι. Εγώ έχω ζυγίσει στην άκρη 600-700 γραμμάρια αλεύρι και ρίχνω σταδιακά. Βλέπω ότι εδώ η ζύμη μου χρειάστηκε 550 γραμμάρια αλεύρι. Πάρα πολύ ωραία, δεν χρειάστηκε να βάλω παραπάνω. Είναι πολύ νόστιμη, πολύ αφράτη, πολύ ελαστική. Σκεπάζουμε και αφήνουμε τη ζύμη να φουσκώσει για μία ώρα. Στο εντωμεταξύ ετοιμάζουμε τη γέμιση. Για τη γέμιση θα χρειαστούμε 300 γραμμάρια φέτα και ένα αυγό. Μπορείτε να βάλετε και πιπέρι αν σας αρέσει, αλλά δεν χρειάζεται, ανάλογα βέβαια το πόσο η φέτα σας είναι αλμυρή ή όχι. Εμένα ήταν αλμυρή, οπότε δεν έβαλα. Μετά από μία ώρα η ζύμη μας έχει φουσκώσει αρκετά, την πατάμε να ξεφουσκώσει και την αναδιπλώνουμε μερικές φορές πρώτα μέσα στο μπολ και στην πορεία θα ρίξουμε λίγο αλευράκι στον πάγκο της κουζίνας μας και θα την κάνουμε μερικά διπλώματα και εκεί πάνω. Ρίχνουμε λοιπόν τη ζύμη μας, τοποθετούμε τη ζύμη μας, θα κάνουμε μερικά διπλώματα και πάνω στον πάγκο της κουζίνας. Βλέπετε, η ζύμη είναι πάρα πολύ αφράτη, πάρα πολύ ελαστική. Μία φανταστική ζύμη γιαουρτιού που μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για άλλες γεμίσεις. Χωρίζουμε την μπάλα μας, τη ζύμη μας, σε 4 κομμάτια. Κάθε κομμάτι το κάνετε μπαλίτσα αν θέλετε και το κάθε κομμάτι επίσης από αυτές τις κάθε μπαλίτσα θα την κόψετε σε 7, 8, 10 κομμάτια. Εγώ επειδή ήθελα τα τυροπιτάκια μου να είναι μπαμπάτσικα, να τρως 2-3 δηλαδή και να μην θες άλλα, χώρισα την κάθε μπάλα σε 6-7 κομμάτια. Μπορείτε να τη χωρίσετε σε 10 κομμάτια ή σε 12 αν θέλετε τα τυροπιτάκια σας μικρά, μπουκές. Αυτό εξαρτάται πώς τα θέλετε εσείς. Τι θέλει η οικογένειά σας, τι αρέσει την οικοκυρά. Βάζουμε ένα κουταλάκι του γλυκού γέμιση και κλείνουμε σε μισαφέγγαρο. Πατάμε με το πιρούνι για να κλείσουν καλά οι άκρες και να μην ανοίξει η γέμιση, να μην βγει στο ταψί. Και θα στρώσουμε όλα τα τυροπιτάκια μας σε ένα ταψί στρωμένο με λαδόκολλα. Το ξαναλέω ότι όλες οι ζύμες, όλα τα τυροπιτάκια με τις ζύμες που έχω φτιάξει είναι πάρα πολύ νόστιμα και κάθε φορά λέω ότι αυτή η συνταγή είναι καλύτερη, είναι πιο νόστιμη και από πριν. Μα πραγματικά έτσι είναι, βρε παιδιά. Αλήθεια, δηλαδή κάθε φορά με μια νέα συνταγή που δοκιμάζω λέω, μα και αυτή είναι καλύτερη από την προηγούμενη. Είναι πάρα πολύ νόστιμη αυτή η συνταγή, δοκιμάστε την και θα ξετρελαθείτε. Εμένα η κόρη μου που είναι λίγο δύσκολη στο φαγητό, σ' αρέσανε πάρα πολύ, τα παίρναμε στο σχολείο. Αφήνουμε να φουσκώσουν ελαφρά για 10 λεπτά αφού τα έχουμε βάλει σε λαδόκολλα και μετά θα τα λείψουμε μεγάλα. Εγώ δεν βάζω από πάνω επιπλέον αυγό και στην πορεία αν θέλουμε θα πασπαλίσουμε με σουσάμι. Μπορείτε βέβαια αν θέλετε σας και δεν σας πειράζει να λείψετε και με κρόκο αυγού το οποίο θα το έχετε αραιώσει με λίγο γάλα ή με λίγο νερό.
ό,τι θέλει ο καθένας. Εγώ επέλεξα να μην χρησιμοποιήσω κι άλλο αυγό στη συνταγή, γιατί έχει γέμιση, έχει η ζύμη, να μην βάλω κι άλλο αυγό από πάνω. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς αντιστάσεις για 25-30 λεπτά. Αν ο φούρνος σας είναι δυνατός, μπορείτε να χαμηλώσετε λίγο τη θερμοκρασία, 190-180. Εμένα δεν είναι δυνατός, είναι κανονικός. Όσο πιο πολύ τα ψήσετε, δηλαδή αν τα ψήσετε και 5 λεπτά παραπάνω, βγαίνουν έτσι λίγο πιο σκουρόχρωμα, που είναι πιο τραγανά όμως. Αν τα ψήσετε λιγότερο όπως εδώ, είναι εξίσου αφράτα και τραγανά, αλλά δεν είναι αρκετά τραγανά όπως αρέσουν σε μένα. Αν σας άρεσε η συνταγή, κοινοποιήστε το βίντεο σε φίλους και στα social media και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Όποια απορία έχετε, πείτε μου στα σχόλια και θα σας απαντήσω αμέσως. Μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά. Φιλάκια, γεια σας!